guys, καλώς ήρθατε σε ένα ολοκαίριο βίντεο. Σήμερα είμαστε 206 μέρα. Ωραία, πάω να κάψω την πετρούλα, όπως βλέπω. Βρίσκεται το κάψω. Πάω να κόψω την πετρούλα. Γιατί έφτιαξα λίγο αυτό, πήρα λίγο κόμπισκον και έφτιαξα και αυτό. Θα πάω να κάνω λίγο και τον πάλωμα για τον πάνω. Και θα μου κοστίσει, όχι. Και να κάνω τίποτα άλλο που μου συμβεί. Και ένα που με συμβεί. Μια χώρα. Θα βάλω και φάει του χατούλι μου. Με συγχωρείτε με συλληφθάκι. Πάω. Και επιστρέφω. Επέστρεψε. Λοιπόν, είχα πει να φτιάξω αυτό, το οποίο δεν φτιάξω. Χρειάζομαι μια πίκαξη για το σπάσω αυτό, ρε παιδιά. Δεν έχω τίποτα. Και πάμε να κάνουμε μια πίκαξη. Πού έχω πίκαξη? Εγώ πίκαξη που πίσω εδώ βιβλίο και πύλα. The American Girl. Την ημέρα 615 αποφάσισα να παρατήσω το περιβάλλον και να καταλάβω αυτό είναι από μνημόνιμα κάποιου άλλου. Γιατί εγώ δεν γράφω. Είμαι τύπος του αυτό εδώ τι είναι? Γιατί διάβασα ότι αυτό σπάει κιόλας. Καλά. Πράγματι δεν ισχύει. Δηλαδή, αν εγώ τώρα κατέβηκα κάπως. Κατάλαβα πώς λειτουργεί μισό λεπτάκι τώρα να το φυλάξω αυτό. Και ωραία. Δεν έχω βαφέ γιατί θα να φτιάξει τα μπάνερ. Αν θυμάστε. Ούτε εδώ έχω πίκαξη. Εδώ έστω να έχω μια πίκαξη. Έχει απομείνει η netherite πίκαξη. Αλληλούια, έχει μείνει μια netherite πίκαξη. Πάπα τι φαίνεται, επιβίωσε και είναι στα καλά της. Εγώ πρόκειται να φτιάξω νέα, παιδιά, όπως ακούσατε. Έχω σκοπό να φτιάξω νέα πίκαξη. Γιατί αυτή από ό,τι φαίνεται δεν είναι και πολύ καλά. Αλλά δείτε τώρα τη φάση που και netherite pickaxe δεν είναι τόσο απλό. Θέλετε θα έχω εκεί ένα τέτοιο, ένα τέτοιο έτσι. Θέλω ένα. Ωραία, τώρα αυτό το ένα χρειάζομαι και μια διαμαντένια την οποία δεν την έχω. Λοιπόν, οπότε πρέπει να φτιάξω και διαμαντένια, guys. Όπως θα ακούσατε, χρειάζομαι και διαμαντένια πίκαξη. Δεν είναι καθόλου εύκολο, δεν νομίζετε. Εύκολο για πίκαξη και ειδικά netherite ποτέ δεν είναι εύκολο. Πάμε. Όχι. Crafting table. Δείτε εδώ.
Άρα και ένα τελευταίο αντικείμενο που το βρίσκει πάρα πολύ σπάνιο. Εγώ έχω όλη τη μαγεία σου. Πάρα πολύ μεγάλη δυσκολία βρήκα. Έχουμε από κάτω μου την πόδια. Όσο με την μπήκα και αυτό εδώ. Και έτσι την φτιάξαμε και πόσο λίγο. Μικρό τη μαγεία. Θέλω λάπης. Δεν μείνεις. Δεν πω καθόλου δεν με νοιάζει. Δεν σπαταλώ άλλο λάπης. Λοιπόν, έχουμε ξεκολομήσει και μια πικάξη. Πώς γίνεται διαμάντια. Ωραία, τα φυλάμε κι αυτό. Βιβλίο, πικάξη, ένα τέτοιο που κατά λάθος εξοκολόμησε. Εννοούσα. Πεινάω, όχι. Και τώρα που είμαι ελεύθερος για μια ζωή. Επίσης θέλω να πω κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Επειδή εγώ είμαι παιδί, τι σημαίνει, δεν θέλω να καταλαβαίνετε, βασικά έφηβος. Δεν θέλω να νομίζετε ότι επειδή είμαι έφηβος τέτοιο και είμαι έτσι φτωχικό καναλάκι, δεν χρειάζεται, δεν πρέπει να τέτοιο, να μην με παίρνετε σοβαρά. Θέλω σοβαρότητα να με σκέφτεστε. Εγώ μια χαρά σας σκέφτομαι. Θα διαβάσω εδώ πάνω που είναι και βολικά τα σχόλιά σας του τρόμου. Πάω τώρα. Ένα λεπτό. Πώς φτιάξω μεγαλύτερη πλατφόρμα για το βίντεο. Δεν νομίζω πως χρειάζεται, είναι πολύ καλό. Ψάξε για όμως. Έχω 37. Σκότωσε, πήγαινε να... Δεν πάω, λυπάμαι, εγώ δεν μπορώ να πάω. Λυπάμαι. Είναι αδύνατον. Το απαγορεύω. Γιατί μετά δεν μπορώ να βρω τον δρόμο μου, ρε παιδιά. Δεν βρίσκομαι ποτέ, δεν ξαβρίσκω το πόρτα. Και όταν πάω να φτιάξω την ήλιο, δεν με βγάζει εκεί που θέλω. Ωραία, επόμενο σχόλιο. Μισό λεπτό να δω. Δεν είναι και εύκολο να διαβάζει σχόλιο. Πήγαινε στη γέφυρα και δεν πάω στη γέφυρα. Όχι, δεν πάω. Φτιάξω λιμάνι. Θα φτιάξω, ναι. Να, τι θέλω. Φτιάξω λιμάνι. Αυτό, παιδιά. Νομίζω θέλετε. Α, συνήθως θέλετε. Τίποτα. Δεν είναι. Όχι. Έρχομαι. Μισό λεπτά κύριε παιδιά, η μάνα μου. Μισό λεπτά. Επιστρέφω.
Επέστρεψα να φτιάξω τις τηλεφωνίες της κάλας μισό λεπτάκι. Πώς είναι ο ήλιος? Πού είναι ο ήλιος? Νύχτωσε, πάμε για ύπνο, το πρωί ξανά. Πιστεύω πως εδώ έπρεπε άλλο το πρωί. Κάνω τη σιταριέρα. Καλημέρα, children. Πρέπει να πάμε να κόψουμε πέτρα. Άρα χρειάζομαι. Και πού θα βρω πέτρα άραγε? Στο σιτάρι με τις πέτρες. Δεν έχει σημασία. Μισό για να μπορώ να πάρω στο μεγάλο ζέστο. Να πάρω το 15 και νομίζω είναι 64 και να πάρω. Δεν ξέρω πότε. Ναι, πήρα καινούριο. Ναι, πήρα καινούριο. Angel, έλα, πάμε μέσα. Πω, πολλά στα. Angel. Θυμάστε, θα κάνεις αύριο. Angel. Έλα, θα πούμε, μάλιστα. Δεν παίζω, Angel. Έλα. Τελείωνε. Θα αρχίσω κόβοντας ένα στακ. Και τι ξέρεις? Εδώ έχεις μπλούζα. Εντάξει. Αν θέλεις. Alright. Angel, πιες. Πάμε στο μπάνιο. Είναι ώρα για νάνι. Sorry, παιδιά, είναι Βάζω κάτι κουνουπικό και θα πλάω μου. Right. Οικονομείς και σχόλες. Πολύ σωστά. Ποιος θα πάει στο σχολείο? Ναι. Παραδείξει, ναι. Αυτό. Δεν χρειάζομαι 10. Μου θέλω λίγο. Λίγο πιο πίσω μήπως να πάω. Τελειώνε. Μετά θα πας μέσα, ναι. Γιατί αγάπη μου πρέπει να κοιμηθείς. Εντάξει. Και βασικά πρέπει να έχεις υπομονή. Πώς εσύ, εντάξει αγάπη μου, το καταλαβαίνεις αυτό που θα γίνει τώρα? Το καταλαβαίνεις? Ναι.
Βασίλη. Βασιλιακό. Ας να το ρωτήσω λίγο να μάθω. Θα πάει καλά κουβέντα. Άρα, έλα, ήθελα να ρωτήσω ποιος θα πρέπει να μάθει με την Παρασκευή. Ποιος θα πρέπει να μάθει με την Παρασκευή. Έχεις κανονίσει κάτι, θα πας κάπου. Alright, γιατί εγώ θα είμαι εδώ την σήμερα. Εντάξει, εγώ μέσα είμαι λίγο πριν λίγο μάγειρα. Όχι και τίποτα. Εντάξει. Alright. Έλα, γεια, μεγάλε. Θα λέμε άλλη στιγμή. Έχεις να πας κάπου κάμπινγκ. Δεν θα πάω, αλλά θα πας στο Λουκ. Εντάξει. Είμαστε κολλητοί μας, μου το έλεγες. Τώρα πάω να πολεμήσω με τα τέρατα του κόλπου. Του κόλπου Νούνιες. Και... ναι, ζητώ. Δεν μπορώ να πάω. Sorry, κάτι κάνει ο χάτος. Δεν το πιστεύω αυτό. Σκαρφαλώνω είπα. Εδώ έχω ένα crafting table. Καλός γάτος. Δεν ξέρω πώς να πέσω. Δεν ξέρω να πέσω. Ήρθα να πάω στο September Shop. Τίποτα, μου έχει κολλήσει λίγο τα λόγια. Επίσης, παιδιά, μιας και παρουσιάστηκε νέο πρόβλημα, θα πάω να το λύσω. Ως καλός μέχρι τώρα. Ήθελα κι εγώ και άνοιξε την πόρτα. Πού είναι τα πράγματα. Δεν πήγανε. Τίποτα εδώ. Το αντικείμενο δεν έπρεπε να είναι. Πού πήγε.
Δεν το πιστεύω αυτό που έγινε. Δεν το πιστεύω. Σε ποιον να το πεις και να το πιστεύεις. Ήρθε ένα creeper, έσκασε έξω από την είσοδο του σπιτιού μου, μετά με σκότωσε ένας σκελετός και είχα πάνω μου περίπου 6 stack, δηλαδή 6x64 σε πέτρα, για να αναβαθμίσω λίγο εδώ τον πύργο. Αλλά τώρα πήγα εκεί να πάρω τα πράγματά μου και μου τα έχει πάρει και τώρα δεν μπορώ να τα πάρω πίσω. Και έχω χάσει πάρα πολύ πέτρα αυτή τη στιγμή. Πάρα πολύ πέτρα. Και ξύλο, γιατί η είσοδος του σπιτιού μου ήταν ξύλινη. Του φρουρίου μου. Οπότε έχω νεύρα. Νεύρα, με κυρίευσαν τα νεύρα. Οπότε η κίνησή μου είναι η εξής. Τώρα με την έρθεις. Εντάξει, εγώ δεν μιλώ. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να κόψω όλα τα δέντρα που έχω φυτέψει. Είναι κακό, δεν μπορώ να το κάνω. Αλλά απ' την άλλη πρέπει. Κάπου πρέπει να έχω κι άλλη πέτρα, δεν γίνεται. Ορίστε, έχω πέτρα. Αλλά δεν αρκεί. Έχω και 64 κάρβουνα. Ανατρόξτε το. Πάρτε το μήνυμα. Να δούμε τι μπορώ να διορθώσω αυτό το χάλι εδώ πέρα. Που έχουν δημιουργήσει τα τέρατα. Για να τρέχω μακριά το σπίτι. Για να σκάσεις πού. Να είναι μακριά το σπίτι. Όταν σκάσεις να σκάσεις μακριά το σπίτι. Δεν τα αντέχω όλο το creeper. Μου σκάσαν 2 την ίδια μέρα. Οι πέτρες μου ποιος ξέρει που πήγανε. Και εδώ έσκασε κι άλλος. Δεν μου φτάνει ο ένας. Να πάω και το δεύτερο. Κάπου στον πάλος. Κάπως διόρθωσα τη ζημιά. Νούμερο 1. Τώρα πρέπει να πάω να βγάλω χώμα. Πάω να πάρω ένα φτιάρι βασικά, γιατί έχω τόσα αεροφτιάρια. Τι μου λες να φτιάξω λιμάνι. Τι θες λιμάνι τώρα. Λιμάνι τρελό μου δεν έχει. Αν δεν εξοικονομήσω πέτρα την οποία δεν ξέρω πού να τη βρω. Ούτε στη σπηλιά θα πάω, όχι. Θα πάω λίγο, ναι. Τέλεια. Είδαμε το power man.
Χρειαζόμαστε και μία. Εντάξει, εδώ δεν πήγαξε ευτυχώς. Κάπου έχω φιαρούλιους. Πού έχω το φιαρούλιο? Και φιαρούλιε, πού είσαι? Ιούλιε. Φιαρούλιε, Ιούλιε. Το βρήκα το φιαρούλιο τον Ιούλιο. Όμως θα χρειαστώ και τον οξυνέλιο. Γιατί δεν μπορώ. Τέσσερα λεπτάκια. Άρα σκελετόν. Ένα στάκα όμως χρειάζομαι, τίποτα παραπάνω.
Στο κρεβάτι μου, γατούλης μου, δεν το πιστεύω. Πόσο μπάμπης είναι. Και να αποφύγει να μπει στο μπάνιο. Τι μας είπες. Πού είναι δεν λέει πάνω που λέει την έχασε καθή. Πώς και. Πάω σε αυτό που εγώ δεν είμαι στο σκέλο. Νιώθω άσχημα. Διέγραψε έναν κόσμο που τον δούλευα πάρα πολύ στο Καρπενήσι. Θα άσχημα και το συζητάς από χτες. Τι?
Όχι. Όχι, τώρα το έκανα. Τώρα μάθημα γιατί κουράστηκα για αυτόν τον κόσμο.